Στην εποχή μας, κάθε επιχείρηση που σέβεται τον εαυτό της βασίζει την επιτυχία της σε μια ολοκληρωμένη και λειτουργική υποδομή ηλεκτρονικής μηχανοργάνωσης ή, όπως είναι πλέον ο όρος, IT Information Technology. Παρ' όλα αυτά, πολλές είναι εκείνες οι επιχειρήσεις που διαθέτουν μια απειρχιωμένη βάση servers, η οποία δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις δυναμικές και εξελισσόμενες ανάγκες μιας εταιρείας μέσου και μεγάλου βεληνικούς. Για να δούμε πώς αντιμετωπίζεται το πρόβλημα αναβάθμισης από μια παλιά βάση server σε μια καινούρια, θα πάρουμε το παράδειγμα μιας μεγάλης εταιρείας παροχής υπηρεσιών, της Dimension Data. Επικεφαλής του τεχνικού τμήματος της Dimension Data είναι ο ελληνικής καταγωγής Τζέιμις Μιστακίδης, στον οποίο ανατέθηκε το έργο της ανανέωσης του data center της εταιρείας με σκοπό την αύξηση της ποιότητας και διαθεσιμότητας των παρεχόμενων υπηρεσιών. Ο Μιστακίδης και η ομάδα του επέλεξαν μια ολοκληρωμένη λύση που θα τους έδινε τον απόλυτο έλεγχο στο data center. Παράλληλα, ήθελε το σύστημα του να αναβαθμίζεται εύκολα, να μην καταλαμβάνει περί χώρο και να μην αντιμετωπίζει προβλήματα από περίπλοκη καλωδίωση και κακό κλιματισμό. Την ολοκληρωμένη αυτή λύση βρήκε στην πλατφόρμα Infrastructure της APC. Αυτή η πλατφόρμα συνδυάζει τα ειδικά racks, τα UPS, τα συστήματα ψήξης, τη διαχείριση και την παρακολούθηση, ένα σύνολο δηλαδή πάνω στο οποίο θα χτιστεί ολόκληρο το data center. Για κάθε σερβερ που προστίθεται μπορεί να τοποθετηθεί και ανάλογος αριθμός μπαταριών, ώστε το data center να είναι πάντα ενεργειακά καλυμμένο. Το όλο σύστημα μπορεί να αποσυναρμολογηθεί και να μεταφερθεί εύκολα σε περίπτωση που η εταιρεία αλλάξει κτίριο. Από την πλευρά της, η APC βοηθά τόσο στο σχεδιασμό όσο και στην εγκατάσταση αλλά και συντήρηση της όλης πλατφόρμας. Τα πάντα στην πλατφόρμα Infrastructure είναι προκατασκευασμένα και σχεδιασμένα με λογική συναρμολόγησης, οπότε είναι πιο αξιόπιστα και εύκολα να στηθούν αλλά και να επεκταθούν. Για να στηθεί το data center της Dimension Data, η APC υπολόγισε πρώτα με ακρίβεια πόσο αποδοτικό ήταν το παλιό σύστημα από πλευράς χώρου, ψήξης και ενέργειας και επίσης αξιολόγησε τις δυνατότητες και τους περιορισμούς του δωματίου που ήταν διαθέσιμο. Αυτή η διαδικασία διευκολύνθηκε από το πρόγραμμα σχεδιασμού data center της APC, με το οποίο φτιάχνεται ένα εικονικό data center με απλά drag and drop. Όλα τα στοιχεία, οι servers, τα UPS, τα συστήματα υδρόψυξης μπήκαν στο σχέδιο και εκτιμήθηκε πόσο αποδοτικά θα ήταν στην πραγματικότητα. Από διάφορα configurations, η Dimension Data ενέκρινε το κονδύλι για το πιο συμφέρον σχέδιο και η κατάσταση ξεκίνησε. Το έργο των τεχνικών, όπως ηλεκτρολόγων και υδραυλικών, ήταν πολύ μικρό, αφού τα racks της APC διαθέτουν όλη την απαιτούμενη καλωδίωση και διασωλήνωση και το μόνο που απομένει είναι η σύνδεση με τις κεντρικές παροχές. Έτσι η εταιρεία όχι μόνο μειώνει στο ελάχιστο τα περιθώρια βλαβών, αλλά δεν εξαρτάται από πολλούς διαφορετικούς προμηθευτές για την υποστήριξη και τη συντήρηση του συστήματος της.